Αυτό εγώ και αρχίζω και βαράω. Θα με βαρέσεις? Θα σε γαμίσω, όχι σε βάρεσω. Σκοτώσω. Έλα. Πολλά θες. Έλα. Τι να θα κάνω, φύγε. Είναι πιο φρόνιμη. Φύγε. Πιο φρόνιμη, πιστεύεις? Εντάξει, δεν μάθω. Όχι, δεν είσαι και σαν ένα ψεύτικο. Γαμιέται καλά. Θα τη μάθουμε, για να μην ξέρει. Εσύ δεν ξέρεις. Αυτή δεν ξέρει να γαμιέται. Τι Ναι. κάθεται σαν τη σακούλα. Θα την πάει κάπου εκεί. Έτσι, Σαν τη σακούλα, λέει. Κοπριά. Δεν τα λέει κοπριά. Σφαλιάρα, ρε. Μέσα λιτσάκι. Κάτσε λίγο. Όχι, κάτσε λίγο. Θέλω να φύγω, θέλω να κοιμηθώ, άντε. Καλά, κάτσε λίγο. Κόλλα, άντε. Σε κόλλα, εσύ, σε Εσύ κόλλα. σε κόλλα, άντε. Σε κόλλα, κάτσε λίγο. Μαλακής κάνεις. Όχι, δεν θα κάνω, έλα τώρα σοβαρά. Έλα, το άχτι μου το έβγαλα. Εντάξει, το έβγαλε. Ναι.